Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα έχουμε μπροστά μας το DJI Lito X1. Είναι το drone που δείχνουμε τις τελευταίες μέρες γιατί κυκλοφόρησε τώρα και προσπαθούμε να καλύψουμε όλες τις διαφορετικές πτυχές αυτού του καινούργιου μοντέλου. Είναι ένα μοντέλο το οποίο δεν έχει, πώς να το πω, προηγούμενο, είναι εντελώς καινούριο, άρα το κοιτάμε από την αρχή. Προφανώς ανοίξει την κατηγορία mini, γιατί είναι κάτω από 250 γραμμάρια η μία έκδοση, θα το πούμε αυτό αργότερα στο βίντεο, αλλά δεν πάβει να είναι ένα εντελώς καινούριο μοντέλο, χωρίς να υπάρχει προηγούμενο. Θα συζητήσουμε λοιπόν και θα θίξουμε κάποια θέματα τα οποία πρέπει να τα ξέρετε πριν προχωρήσετε στην αγορά του συγκεκριμένου μοντέλου ή στην αναβάθμιση σε αυτό το μοντέλο από κάποιο προηγούμενο. Να πω ότι το συγκεκριμένο μοντέλο έχει έρθει βασικά για να αντικαταστήσει τα Mini 4K και Mini 3 και όπως φαίνεται υπάρχει περίπτωση να μπει και στον χώρο των Mini και να έχουμε κάποιες αλλαγές στα Mini. Δεν ξέρω αν θα καταργηθούν, αλλά θα έχουμε σίγουρα κάποιες αλλαγές στα Mini. Ίσως πάνε παραπάνω από τα 250 γραμμάρια, συνεπώς πια δεν θα είναι. Τέλος πάντων, γίνονται κάποιες συζητήσεις και θα τα δούμε όλα αυτά εν καιρό. Πάμε όμως τώρα να συζητήσουμε για τα θέματα που αφορούν το DJI Lito 1 και X1. Ξεκινώντας, θα μιλήσω με το σημαντικότερο από όλα που είναι σε ένα drone, η κάμερα. Η κάμερα, παιδιά, στο Lito X1 είναι πάρα πολύ καλή. Είναι η ίδια κάμερα με το DJI Flip. Η κάμερα του DJI Flip, την έχουμε δει και στο κανάλι βέβαια, είναι μια πάρα πολύ καλή κάμερα, η οποία αποδίδει πάρα πολύ καλά και σε νυχτερινά χαμηλού φωτισμού πλάνα, αλλά και την ημέρα. Αυτό γιατί ο αισθητήρας είναι λίγο μεγαλύτερος και δεν είναι ο κλασικός μισής ίντσας αισθητήρας που έχουν τα πιο οικονομικά drone. Όμως, στα DJI Lito έχουμε μια διαφοροποίηση. Έχουμε το Lito 1 και το Lito X1. Το Lito 1 είναι, ας πούμε, το οικονομικό μοντέλο της σειράς, ενώ το Lito X1 είναι αυτό που έχει κάποια παραπάνω πράγματα. Οι διαφορές που έχουν αυτά τα δύο, οι βασικές μάλλον διαφορές που έχουν αυτά τα δύο, είναι οι εξής. Το Lito 1 έχει λίγο υποδιέστερη κάμερα από το Lito X1 και επίσης το Lito 1 δεν έχει LiDAR αισθητήρες, ενώ το Lito X1 έχει και LiDAR αισθητήρες μαζί με τους κλασικούς αισθητήρες αποφυγής εμποδίων 360 μοιρών. Άρα αυτά είναι δύο πράγματα τα οποία πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας, έτσι ώστε να προχωρήσουμε στη σωστή επιλογή του μοντέλου της σειράς Lito. Οι μπαταρίες. Η σειρά DJI Lito έρχεται με δύο διαφορετικές μπαταρίες. Επιτέλους, παιδιά, μετά από τόσο καιρό εισακουστήκαμε. Αυτό θα έπρεπε να έχει γίνει οπωσδήποτε και στο Mini 5 Pro. Για να μην σας πω ότι έπρεπε να έχει γίνει και στο Mini 4 Pro. Τέλος πάντων, κάλλιο αργά παρά ποτέ, η DJI το έκανε στη σειρά Lito και έβγαλε δύο διαφορετικές εκδόσεις. Το Lito X1, αυτό δεν υπάρχει στο Lito 1, είναι μόνο στη σειρά X, Lito X1. Άρα έχουμε Lito X1 το κανονικό και Lito X1 Plus. Ποιες είναι οι διαφορές? Το Lito X1, το οποίο είναι αυτό που έχουμε εδώ πέρα πάνω στο τραπέζι, έχει τις, ας πούμε, κανονικές ή μικρές μπαταρίες, όπως θέλετε να το πείτε, ενώ το Lito X1 Plus έχει μεγάλες μπαταρίες, οι οποίες έχουν μεγαλύτερη διάρκεια πτήσης. Όμως αυτή η διαφοροποίηση έρχεται και με μια σημαντική πληροφορία που πρέπει να γνωρίζετε. Το Lito X1 με τις μικρές, ας πούμε, μπαταρίες ή κανονικές, όπως θέλετε να το πείτε, είναι κατηγορίας C0, που σημαίνει ότι χρειαζόμαστε μόνο εγγραφή εκμεταλλευομένου και δεν είναι απαραίτητα η άδεια Α1, Α3, ενώ το Lito X1 Plus με τις μεγάλες μπαταρίες, το οποίο βασικά έρχεται και με RC2 χειριστήριο μόνο, είναι κατηγορίας C1 και χρειαζόμαστε και Α1, Α3 άδεια και φυσικά εγγραφή αριθμού εκμεταλλευομένου. Άρα αυτό είναι κάτι που πρέπει να το έχετε στο μυαλό σας, έτσι ώστε να διαλέξετε την έκδοση που σας κάνει. Επίσης, έχω πολλές ερωτήσεις για το αν οι μεγάλες μπαταρίες κάνουν στην απλή έκδοση του X1 ή στο Lito 1. Αυτό, παιδιά, δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα και αυτό γιατί δεν υπάρχουν μπαταρίες μεγάλες μόνες τους να τις αγοράσεις. Μόλις έρθουν και είναι διαθέσιμες σε στόκ οι μεγάλες μπαταρίες, θα πάρω μια μεγάλη μπαταρία έτσι ώστε να κάνουμε αυτή τη δοκιμή. Πτυτική ικανότητα. Όπως σε όλα σχεδόν τα DJI Drone, έτσι και το Lito, η σειρά Lito έχει φανταστική πτυτική ικανότητα και πετάει πάρα πολύ καλά και σταθερά. Ήδη θα το έχετε δει από τα πρώτα βίντεο ότι το Lito είναι ένα πάρα πολύ σταθερό, παρότι μικρό drone. Αυτό φυσικά δεν μας εκπλήσει, μιας και τα μοντέλα της DJI που δεν έχουν τόσο σταθερή πτήση ή έχουν προβληματική πτήση, θα έλεγα, είναι μετρημένα στα δάχτυλα του ενός χεριού. Αυτά είναι το Flip και αυτό γιατί έχει τους μεγάλους προφυλακτήρες στους έλικες, όπως και η σειρά Neo, η οποία είναι super mini drone και είναι αδύναμα ως προς την ισχύ των μοτέρ.
Άρα και εκεί δικαιολογείται. Συνεπώς λοιπόν δεν περιμέναμε κάτι λιγότερο από το DJI Lito να είναι καταπληκτικό στον τρόπο με τον οποίο πετάει. Σε ένα βίντεο μάλιστα που έκανα και κάναμε δοκιμή την τελευταία DJI Fly App, η οποία κυκλοφόρησε πριν λίγες μέρες, είδαμε ότι παρόλο που είχε λίγο αέρα και ρηπές, δεν φαινόντουσαν όμως, γιατί ήμουνα σε ένα σημείο που δεν είχε δέντρα για να μπορούμε να έχουμε σημείο αναφοράς. Το Lito πέταξε μια χαρά, δεν υπήρχε καθόλου μείωση ταχύτητας και προφανώς δεν υπήρχε και wind warning καθόλου κατά τη διάρκεια της πτήσης. Άλλο ένα πράγμα που πρέπει οπωσδήποτε να αναφέρουμε, και αυτό έχει να κάνει κυρίως με κάποιον ο οποίος είναι αρχάριος και νιώθει έτσι λιγάκι ανασφαλής, αλλά και για τους πιο έμπειρους χειριστές, είναι ότι πλέον η σειρά Lito και στα mini drone η αποφυγή εμποδίων 360 μοιρών εδραιοποιείται. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πλέον είναι στάνταρ η αποφυγή εμποδίων 360 μοιρών και όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, το DJI Lito 1 έχει αποφυγή εμποδίων 360 μοιρών, ενώ το DJI Lito X1 μαζί με την κλασική αποφυγή εμποδίων 360 μοιρών είναι εφοδιασμένο και με LiDAR, που αυτό το βοηθάει πάρα πολύ στις χαμηλού φωτισμού και νυχτερινές πτήσεις να μπορεί να αποφεύγει εμπόδια. Είχε ακουστεί στην αρχή ότι θα έχει 360 μοιρών LiDAR αισθητήρες, όμως αυτό δεν ήταν, προφανώς ήταν κάποια φήμη. Έχει μόνο LiDAR στην μπροστινή περιοχή του σκάφους, που σημαίνει ότι έχει την ίδια τεχνολογία όπως και το Mini 5 Pro, R3S, Mavic 4 Pro κτλ. Άρα αυτό πρέπει να το έχετε στο μυαλό σας, ότι αν διαλέξετε τη σειρά Lito, είτε το 1 είτε το X1, θα έχετε αποφυγή εμποδίων 360 μοιρών, σε αντίθεση με τα Mini 4K και Mini 3, τα οποία δεν έχουν καθόλου αποφυγή εμποδίων. Και πάμε και στο τελευταίο, το οποίο είναι αρκετά σημαντικό, γιατί πάρα πολλοί κόσμος με ρωτάει για κάρτες μνήμης, τι κάρτα μνήμης να πάρω κτλ. Κάρτα μνήμης προφανώς και παίρνει το DJI Lito, παίρνει mini SD και βρίσκεται εδώ πέρα πίσω. Παρόλα αυτά όμως διαθέτει και εσωτερική μνήμη σε περίπτωση που δεν έχουμε προμηθευτεί κάρτα SD ή η κάρτα μνήμης μας έχει γεμίσει, άρα δεν χάνουμε πλάνα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το να έχουμε εφεδρική εσωτερική μνήμη βοηθάει πάρα πολύ και πιστέψτε με παιδιά, μου έχει τύχει αρκετές φορές να γεμίσει η κάρτα SD και να γυρνάει αυτόματα στην εσωτερική μνήμη, και με αυτόν τον τρόπο δεν χρειάζεται να γυρίσω πίσω και να βάλω άλλη κάρτα SD, αλλά απευθείας συνεχίζω να γράφω χωρίς κανένα πρόβλημα. Αυτά τα λίγα είχαμε να πούμε σήμερα για την σειρά DJI Lito, τη νέα σειρά mini drones. Θεωρώ ότι αυτές οι συγκεκριμένες πληροφορίες θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ να αποφασίσετε για το ποια έκδοση θα πάρετε και αν θα αναβαθμίσετε ή όχι από το drone που έχετε τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!